Consejos positivos. Δεν θα τελειώσουμε σήμερα. Ναι, το βλέπω. Λοιπόν, θέλω το μυρίζω τα νύχια μου. Λοιπόν, Πάμε. τη φράση αυτή τη χρησιμοποιούμε όταν μας ρωτούν κάτι που δεν γνωρίζουμε και συνήθως απαντούμε «Πώς θα το ξέρω, να μυρίσω τα νύχια μου?» Οι ρίζες της παραπάνω φράσης προέρχονται από μια αρχαία τελετουργική συνήθεια κατά την οποία οι ιερείς των μαντίων βουτούσαν τα δάχτυλά τους σε ένα υγρό που περιείχε δαφνέλαιο, του οποίου εισέπνεαν τις αναθυμιάσεις για να υπνοτιστούν και να προβλέψουν τα μελούμενα. Μαστούρωναν με τα νύχια, Αχ, είναι λίγο αειδιαστικό. Δεν έχουμε πει μέχρι τώρα παροιμία που να μην είναι λίγο κάπως κοινική, ιδιαστική, λίγο. Ναι, ρε γαμώτο. Για πάρε άλλη. Να πάω στο έφαγε χιλόπιτα. Εννοείται, πρέπει να ξέρουμε τι είναι το έφαγε χιλόπιτα. Έφαγε χιλόπιτα. Περίπου το 1815, πρόσφατα, υπήρχε κάποιος ονόματι Παρθένης Νένιμος. Η απορία μου είναι η εξής. Ποιο είναι το όνομα, ποιο το επίθετο? Δεν ξέρω, Παρθένης Νένιμος, ρε φίλε, είναι. Καταπληκτικό. Πώς να μην έχει φάει χιλόπιτα αυτός? 76ο χιλιόμετρο Αθηνών Λαμίας. Ναι. Δεύτερο όνομα όμως. Ανοίγει πρόγραμμα. Ναι, καλέ. Ανοίγει πρόγραμμα. Βασικά νομίζω ότι ο Παρθένης Νένιμος έχει την καντίνα έξω από αυτό το μαγαζί. Όχι, δεν τραγουδάει. Καντίνα, όχι όμως καντίνα τροχύλατη. Μαγαζί. Ναι. Καλό μαγαζί βρώμικο. Και όταν κάθεται με κάνα πελάτη, λέει: εγώ στα νιάτα μου έριχνα και κάνα τραγουδάκι εδώ στο μαγαζί. Ναι, Με βλέπεις έτσι, ναι. τώρα μ' άφησε. Ναι. Είχα ταλέντο. Και κάνει τέτοια, τους κάνει ασκήσεις φωνητικής μπροστά εκεί. Προσπαθεί. Για συνέχισε, γιατί έφαγε χιλόπιτα. Από όνομα. Ναι, σίγουρα. Το 1815 λοιπόν υπάρχει ο Παρθένης Νένιμος που ισχυριζόταν πως είχε ανακαλύψει το φάρμακο για τους ερωτευμένους που η αγάπη τους δεν είχε ανταπόκριση. Το φάρμακο αποτελούσε ένα μείγμα από σταρένιο χυλό ψημένο στο φούρνο που όταν το δοκίμαζε ο ερωτοχτυπημένος ξεχνούσε το πρόβλημά του. Τίποτα, κάποιο μπράουνι, κάποιο κέικ. Έσχος. Να ήταν κάνα magic cake εκεί τώρα. Έσχος τώρα, εντάξει, κάπως λίγο ξενέρωσα. Το περίμενα πολύ διαφορετικό. Εγώ πίστευα ότι το έφαγε χιλόπιτα θα ήταν από κάποιον ο οποίος, ρε παιδί μου, ρίχτηκε σε κάποια, αυτή η κάποια δεν ήθελε, αυτός επέμεινε και αυτή του πέταξε τα ψάκι σάνιτας, το οποίο είχε κάποιο χυλό πριν ψηθεί, οπότε ήταν ομό. Δεν είναι φοβερό ότι τα ψάκι σάνιτας μας έχει μπει Το έχω κάνει, ναι. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς τι είναι το ψάκι σάνιτας. Το έχω κάνει εικόνα και μου το χάλασε πάρα πολύ τώρα. Τέλος πάντων, να πούμε, γι' αυτό τις φέραμε αυτές. Λοιπόν, να πούμε και τον έπιασαν στα πράσα. Εννοείται. Γιατί και αυτό με πάει κάπου αλλού, τελικά νομίζω είναι τελείως άλλο. Λοιπόν, μόλις η Αθήνα έγινε πρωτεύουσα του κράτους, κάποιος Θεόδωρος Καράς έφτιαξε μια συμμορία κακοποιών που λίστευαν σπίτια και μαγαζιά. Η αστυνομία μάταια προσπαθούσε να τους πιάσει και η συμμορία είχε γίνει ο φόβος και ο τρόμος των κατοίκων. Στην περιοχή της Κολοκυνθούς των Αθηνών έμεινε ένας γνωστός παπάς, ο Παπαμελέτης με το όνομα. Το σπίτι του ήταν περιτριγυρισμένο από ένα περιβόλι με πράσα. Το ξέρω ότι είχε πράσα, ρε η φάση. Ήμουν σίγουρη. Γινόταν να μην έχει πράσα η φάση. Δεν ξέρω, πίστευα ότι πάλι θα μου πει πως είναι χιλόπιτα, ότι είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, είχε ένα περιβόλι με πράσα. Και ένα βράδυ έπιασε τον περιβόητο Καρά και τον παρέδωσε στην αστυνομία. Από αυτό το γεγονός προέκυψε η παραπάνω φράση που σημαίνει επαυτοφόρο σύλληψη. Σιγά τη μαλακία. Σιγά, απλά έχει εκεί πράσα. Νόμιζα ήταν λίγο western, λίγο κάπως, ρε παιδί μου. Λοιπόν, εδώ έχω κουτσί στραβή στον Άγιο Παντελεήμονα. Αυτό θα είναι καταπληκτικό. Θα σου πω. Στα 1830, εκεί το βλέπεις ότι είμαστε εκεί στο 1800. Ναι. Έχει μια παροιμία να πει το 2010. Μα οι παροιμίες είναι παλιές, μωρέ. Στο Γκούντις, στην Καλιθέα. Ξέρεις, φαντάζεσαι. Να βγει τέτοιο, κάποια στιγμή. Λοιπόν, το 1830 σε ένα χωριουδάκι της Κινουρίας, στο Άστρος, παρουσιάστηκε ένας περίεργος άνθρωπος. Άρχισε να διαδίδει επίμονα ότι ήταν ο Άγιος Παντελεήμονας. Ναι. Που ήρθε να σώσει τον κόσμο από τις διάφορες αρρώστιες που τον μάστιζαν. Όπως ξέρουμε όλοι μας σχεδόν, ο πραγματικός Άγιος Παντελεήμονας είναι ο προστάτης των ανάπηρων και οι χριστιανοί πιστεύουν ότι γιατρεύει εκτός από τις άλλες παθήσεις και τις παραμορφώσεις του σώματος καθώς και τους τυφλούς.
Ο άγνωστος, ωστόσο, του άστρους δεν έκανε το παραμικρό θαύμα. Επειδή όμως δεν ενοχλούσε κανέναν με την παρουσία του, τον αφήναν να λέει ό,τι θέλει. Παρ' όλα αυτά, η φήμη πως το όμορφο χωριό της Κινουρίας είχε πλέον τον Άγιο Παντελεήμονα απλώθηκε γρήγορα σε όλη την Ελλάδα. Όπως ήταν επόμενο, όσοι έπασχαν από κάτι, πηγαίναν εκεί. Και ήταν τόσοι πολλοί αυτοί οι ανάπηροι που πηγαίναν εκεί, όπου βγήκε αυτή η έκφραση. Φοβερό. Άκου εδώ. Ο τύπος πήγε εκεί, cool, παιδιά, εγώ είμαι Άγιος Παντελεήμονας. Δεν ενοχλώ κανέναν. Εγώ είμαι, θα σε σώσω εγώ. Οκ. Εγώ θα σε σώσω. Και πήγε όλους τους ανάπηρους. Δηλαδή κάποτε το άστρος πήγε γεμίσει ανάπηρο. Φοβερό. Οκ. Λοιπόν, αυγά σου καθαρίζουν. Αχ, για πες με αυτό. Ρωτάμε κάποιον που γελάει πολύ ανεφλόγου. Αυτή η φράση κρατάει ρίζες από τους Ρωμαίους που γιόρταζαν μία φορά το χρόνο, συγκεκριμένα 15 Μαΐου, την Αφροδίτη και τον Διόνυσο, πετώντας αυγά με λάτα ο ένας τον άλλον. Τι έκανε ο κόσμος να περάσει η ώρα του. Έτσι ο κόσμος γέλεγε πολύ. Αυτό το έθιμο συναντάται ακόμα και σήμερα σε κάποια χωριά της Μεγάλης Βρετανίας κατά την περίοδο του εορτασμού των δικών τους αποκριών. Φοβερό, φίλε. Οπότε η φάση ότι θα γελάσουμε άμα έχει ένα καθαρισμένο αυγό να στο ρίξω στην πούρη. Δεν είμαι... Με λάτο, όχι καθαρισμένο. Μάλιασε η γλώσσα μου. Ναι, το θέλω αυτό, το θέλω πολύ γιατί το λέω συνέχεια. Για πες. Αυτή η πρόταση που λέγεται σε κάποιον όταν του επαναλαμβάνουμε κάτι πολλές φορές προέρχεται από μια βάρβαρη τιμωρία της Βυζαντινής εποχής. Δεν θέλω να ξέρω. Μάθε. Εκείνος που μαρτυρούσε κάτι που δεν έπρεπε τιμωρούνταν με ένα αγκαθωτό και σκληρό χόρτο που έπρεπε να μασίσει μέχρι να το λιώσει, κάνοντας τη γλώσσα να πριστεί, να ματώσει και να τη σπάσει σε ίνες, ακριβώς όπως είναι τα μαλλιά. Όπου κάπου εδώ θέλω να κλείσουμε το προσεχώς προστιβό. Αου, δεν έχει ποσιτίβο αυτό, γιατί... Δεν το δανάρχεται. Αχ, να πω τα πράσινάλογα. Τα πράσινα άλογα! Τα πράσιν άλογα, δεν είναι τα πράσινα άλογα. Τι είναι αυτό? Ένα όμορφο αμάξι με πράσινα δυο άλογα. Λοιπόν, πράσινα άλογα. Νίκος Μίχας, Ένα όμορφο αμάξι Είχαμε και φίλο που ήταν εκεί. με δυο Πράσινα άλογα. Όταν κάποιος σε μια συζήτηση μας λέει πράγματα με τα οποία διαφωνούμε ή μας ακούγονται παράλογα, συνηθίζουμε να λέμε «Μα τι είναι αυτά που λες? Αυτά είναι ιδίες και πράσινα άλογα». Το πράσινα άλογα, λοιπόν, δεν είναι πράσινα άλογα όπως πιστεύει πολλοί κόσμος, όπως τα μικρά μου πόνι. Αλλά αρχαία ελληνική έκφραση. Προέρχεται εκ του ενεργητικού απαρέμφατου ρήματος πράτο και πράσο. Ναι. Ωραία. Που είναι το πράτην. Και του άλογο, που είναι ουσιαστικά το ουσιαστικό λόγος. Λογική. Σε μία από τις έννοιές του. Με το στερητικό άμπροστα. Λογό. Παρά λογό. Άρα πράσινα άλογα το να κάνει κανείς παράλογα πράγματα. Φοβερό. Οκ. Φοβερό. Έχω άλλο ένα ωραίο. Λοιπόν, μία άλλη πασίγνωστη παροιμιώδης έκφραση είναι το... Λάθος. Η φράση «έφαγε τον αγλέουρα». Καταρχάς, συγγνώμη, εγώ τόσα χρόνια λέω «έφαγε τον αγλέωρα». Και εγώ τον αγλέωρα λέω. Εντάξει, να μην νιώσω τόσο χαζή, να νιώσω λίγο λιγότερο. Η φράση «έφαγε τον αγλέουρα» είναι συνώνυμη με τις φράσεις «έφαγε το καταπέτασμα», «έφαγε τον άμπακο». Τον άμπακο το λέω συνέχεια. Κι εγώ. Δηλαδή έφαγε πάρα πολύ. Τι είναι όμως ο αγλέουρας? Πρόκειται για φυτό γνωστό και με το όνομα ελεύωρος. Το φυτό έχει παράξενες ιδιότητες. Όταν το μυρίσει κάποιος παθαίνει ναυτία. Η γεύση του είναι πικρή και στιφή. Χρησιμοποιείται για θεραπευτικούς σκοπούς, ωστόσο προκαλεί δυσφορία σε όσους το χρησιμοποιούν και γενικά είναι δύσκολο στη χρήση του. Η δυσφορία αυτή περιγράφεται με τη φράση «έφεγε τον αγλέουρα». Σταδιακά η φράση απέκτησε και τη σημερινή σημασία. Σήμερα ο αγλέουρας ή ελεύωρος χρησιμοποιείται σπάνια. Κυρίως για δερματικές παθήσεις, επιληψία, μελαγχολία και καταστάσεις παραφροσύνης, καλά εντάξει. Την τελευταία χρήση του την είχαν παρατηρήσει οι αρχαίοι. Αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι ο Μάντης με λάμπους παρατήρησε ότι οι κατσίκες που έτρωγαν ελεύωρο γίνονταν πολύ ήσυχες. Καλά, λίγο mixed feelings τώρα γι' αυτό. Κατάλαβα ότι είναι λίγο απλά ήταν απέσιο και καλά έφαγες μέχρι και αυτό. Έβγαλε την μπέμπελη, έχω τι καπνό φουμάρεις.
Τι καπνό φουμάρεις? Τι καπνό φουμάρεις? Συχνά, για κάποιον που δεν ξέρουμε τι είναι, ρωτάμε συνήθως. Τι καπνό φουμάρεις? Ή τι καπνό φουμάρει? Γιατί να πας στον άλλον και να του πεις Ρεβεκά, τι καπνό φουμάρεις εσύ? Και με ύφος. Και με ύφος. Όχι. Ρωτάς έναν τρίτο που δεν το κάνουμε. Τέλος πάντων, η φράση αυτή δεν προέρχεται όπως νομίζουν πολλοί από τη μάρκα τσιγάρων που καπνίζει. Αλλά κρατάει από τα βυζαντινά με το Βυζάντιο και τις παροιμίες. Ξέρεις πώς λέγεται το Βυζάντιο στα αγγλικά? Βυζάντιουμ. Πάλι. Χάρη Ρώμα, σ' αγαπάμε ρε φίλε, έλα να γκέστ. Λοιπόν, ναι, τώρα. Λοιπόν, κατά τα βυζαντινά χρόνια λοιπόν. Ίσως και πιο παλιά. Η λέξη καπνός έχει εδώ την αρχαία σημασία της εστίας. Δηλαδή του σπιτιού. Από ποιο σπίτι είσαι δηλαδή? Ο ιστορικός Π. Κάλιγας, Παντελής, Πέτρος, Παναγιώτης. Πόπολας. Λέει κάπου. Οι φορατζίδες, τι είναι οι φορατζίδες ρε παιδιά? Έμπαιναν εις τα σικίας των εντόπιων και ερωτούν. Τι καπνό φουμάρει εδώ? Κατά την απόκριση δε έβανον τον αλλάγοντα φόρων. Έλα ρε παιδιά, δεν μπορώ να μιλήσω έτσι. Όταν λοιπόν την εποχή εκείνη έλεγαν καπνό, εννοούσαν σπίτι. Αυτό ήτανε. Ναι. Τι σπίτι? Από ποιο σπίτι είσαι και καλά? Αυτό είναι το καπνό, εννοεί το σπίτι. Φαντάσου τώρα αυτό το σπίτι που καπνό φουμάρει να έχει και να μην έχει Γιάννη γιατί προκοπή δεν κάνει. Τι άλλο έχει για σπίτι, δεν θυμάμαι. Επίσης, ας πάει και το παλιάμπελο. Για πες. Χαζό. Χαλάλι τα έξοδα. Φτάνει να είναι για καλό ή να περάσω καλά. Αυτό σημαίνει. Ναι. Η έκφραση αυτή έχει ιστορία 180 ετών. Το 1840 με 41 Πάλι το 1800. υπήρχε στην Αθήνα το θέατρο Μπούκουρα. Κάποτε εμφανίστηκε εκεί η περίφημη τότε Ιταλίδα αηδός Ρίτα Μπάσο, που ξεσήκωσε με τις εμφανίσεις... Ανιψιά της Ρίτας κόντρα Μπάσος. Η ξαδέρφη της Μαργαρίτας Βιόλα. Και πιανής είναι πολύ φίλη της Ευγενίας Τρομπέτας. Τέλει καλεσμένη Ευγενία πρώτα Τρομπέτα. Συνέχισε. Λοιπόν, εμφανίστηκε τότε η Ιταλίδα αηδός Ρίτα Μπάσο, που ξεσήκωσε με τις εμφανίσεις της όλους τους θεατές. Τα μπροστινά καθίσματα προορίζονταν για τους αριστοκράτες, οι οποίοι έριχναν λουλούδια στη Ρίτα Μπάσο την ώρα της παράστασης. Από τότε. Ναι, καλή, τότε όμως τα πετάγανε με το κοτσάνι τότε όμως, ολόκληρα. Okay. Τις προσέφεραν πανάκριβα κοσμήματα μετά την παράσταση. Κάποια στιγμή, από τα πίσω καθίσματα του θεάτρου, ακούστηκε μια φωνή. «Για σένα, ναι, κυρά μου, ας πάει και το παλιάμπελο!» Ήταν η φωνή ενός κτηματία της Αττικής. Δεν ξέρω γιατί το έκανα τόσο παραστατικά. Έχεις το σουκού δουλειά με αυτό εδώ το επεισόδιο. Συνέχισε. Ήταν η φωνή ενός κτηματία της Αττικής, ο οποίος για τα κάλλη της Ρίτας Μπάσο θυσίασε ένα από τα αμπέλια του. Η φράση αυτή έκανε το γύρο της Αθήνας και σύντομα έμεινε στην ιστορία. Πού κόλλαγε τώρα αυτό? Έφερε ταμπέλι στο θέατρο. Δεν νομίζω. Θυσίασε ένα από τα αμπέλια του. Κάπως να της το χάρισε. Να της το παραχώρησε. Να χάλασε τόσα λεφτά. Που να του κόστησε ένα αμπέλι. Δεν ξέρω. Λοιπόν, για μισό λεπτό. Ακολουθήστε σιγά σιγά το Προσεχώς Ποζιτίβο. Ακολουθήστε μας στο YouTube. Ακολουθήστε μας στο Spotify. Ακολουθήστε μας στα Apple Podcast. Να δουλέψει ο αλγόριθμος. Να μας ακούτε. Να ακούτε Προσεχώς Ποζιτίβο. Κάνει καλό το Προσεχώς Ποζιτίβο. Να πω χρωστάει της Μιχαλούς. Εννοείται, δεν θα ρωτάς, λέγε. Την περίοδο της ελληνικής ιστορίας που πρωτεύουσα της χώρας αποτελούσε τον Άφλιο, υπήρχε η ταβερνιάρισα Μιχαλού. Έχω πεινάσει πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Η Μιχαλού έδινε προθεσμία σε όσους δεν την πληρώναν επιτόπου. Κάνε βερεσέ η Μιχαλού. Η Μιχαλού έδινε προθεσμία σε όσους δεν την πλήρωναν επιτόπου. Παρόλα αυτά, με το πέρας της προθεσμίας, οι φωνές της και τα άσχημα λόγια της ακούγονταν πέρα ως πέρα. Έτσι, οι κάτοικοι της περιοχής, όταν άκουγαν τις φωνές της, έλεγαν «Αυτός χρωστάει της Μιχαλούς».
Επιτέλους, ρε φίλε, μια παροιμία έπος. Ναι, μια παροιμία έπος. Έπος. Πού είσαι, Γιώργη, χρωστάς εδώ πέρα το φαγητό. Αύριο, ρε Μιχαλού, αύριο. Αυτός για να φωνάζει Μιχαλού της χρωστάει. Εντάξει, χάος. Έπος, ρε. Για πες. Λοιπόν, πίσω έχει αχλάδα την ουρά. Ωραία. Οι ενετοί, που άλλοτε κυριαρχούσαν στις θάλασσες, εγγενίασαν πρώτοι τα εστιοφόρα μεταγωγικά, όταν ήθελαν να μεταφέρουν το στρατό τους. Τα καράβια αυτά ήταν ξύλινα και πελώρια και είχαν σχήμα χλαδιού. Έσερναν δε τις περισσότερες φορές πίσω τους ένα μικρό καραβάκι, που έβαζαν μέσα τον οπλισμό και τα πολεμοφόδια, όπως ακόμα και τρόφιμα και διάφορα πολεμικά σύνεργα. Οι Έλληνες τα είχαν βαφτίσει αχλάδες από το σχήμα τους. Έτσι, όταν καμιά φορά στο πέλαγος παρουσιαζόταν κανένα άγνωστο καράβι, οι νησιώτες ανέβαιναν πάνω στους βράχους και από εκεί παρακολουθούσαν με αγωνία τις κινήσεις του. Αν ήταν απλώς ιστιοφόρο, δεν ανησυχούσαν τόσο, γιατί υπήρχε πιθανότητα να συνεχίσει αλλού το δρόμο του. Αν όμως ήταν αχλάδα, τους έπιανε πανικός, γιατί καταλάβαιναν ότι σε λίγο θα άρχισαν τις μάχες, τις πολιορκίες, τις πίνες, τους θανάτους, τους λοιμούς, τους κατατρεγμούς, τα πάντα. Έφευγαν τότε για να πάνε να ετοιμάσουν την άμυνά τους. Από στόμα σε στόμα κυκλοφορούσε η φήμη ότι η αχλάδα έχει πίσω την ουρά. Με την ουρά εννοούσαν το καραβάκι που έσυρνε το μεταγωγικό. Άρα τα πολεμοφόδια για την επίθεση. Καλό. Οκ. Για συνεχίστε. Α, έτσι τελειώνει. Ναι. Ωραία. Ότι αυτό, ότι πίσω έχει αχλάδα την ουρά, ότι παιδιά είναι πολεμικό το πλοίο. Εντάξει, τώρα με κόλλησε στον τοίχο, Για πες. Ένας στρατηγός, ο Ιωάννης Δημαράς. Ωραίο όνομα. Γνωστό όνομα είναι αυτό. Κάπου το έχουμε κάνει ιστορία, ρε Βέξα μου. Θα γίνουμε ρεζίλοι πάλι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θέλοντας να διασκεδάσει ένα βράδυ με την παρέα του, έπιανε τους περαστικούς και τους κολλούσε στον τοίχο με ένα είδος ρετσινιού και πίσας. Φίλε, Έλα εδώ να περάσω καλά. Βαριέμαι. Έλα, σε κολλήσω στον τοίχο. Βαριέμαι, δεν έχω τι να κάνω. Εν τω μεταξύ, εμένα αυτή η έκφραση μου μοιάζει τύπου ότι σου είπα κάτι και σε αποστόμωσα, ρε παιδί μου, τον κόλλησε στον τοίχο. Ναι, όντως, αλλά. Όχι ότι διασκεδάζουμε. Δεν μπορώ να κάνω εικόνα το πόσο πλάκα έχει. Δηλαδή, να βάζει πίσα και ρετσίνη σε ένα περαστικό και να τον κολλάσει σε ένα τοίχο. Βέβαια, γιατί όχι. Εμείς κάποτε στη γειτονιά κλείναμε τους γείτονες μες στο ασανσέρ και περνάγαμε καλά. Εμείς χτυπάγαμε ένα κουδούνι και τρέχαμε. Τα κουδούνια ναι, αλλά εμείς κάποια στιγμή είχαμε βρει ένα κόλπο σε μια πολυκατοικία. Όταν πάταγες το κουμπί και τράβαγες την πόρτα, έκλεινε το ασανσέρ, έμενε. Οπότε πάντα αφήναμε κάποιον να μείνει μέσα και το ήξερε αυτός που θα μπει. Σου λέει πω τώρα θα μου κάνουν το κόλπο. Πάλι θα το είναι πιο safe αυτό να κολλάς τον άλλο με ρετσίνα στον τοίχο. Φοβερό. Βέβαια έτσι κατέληξε κάθε κατεργάρι στον πάγκο του, Για πες γιατί. Η λέξη κατεργάρης προέρχεται από τη λέξη κάτεργο, που ήταν ένα είδος πολεμικού ιστιοφόρου πλοίου, με 2-3 σειρές κουπιών, αλλά σήμαινε και φυλακή. Δεν ξέρω πώς το έκανε αυτό. Το Μεσαίωνα, τα πλοία αυτά χρησιμοποιήθηκαν και κατεργάρης ονομάστηκε ο κοπηλάτης στο κάτεργο, δηλαδή στο πλοίο φυλακή. Έτσι, όταν ακουγόταν αυτή η φράση, διέταζαν κάθε κρατούμενο να επιστρέψει στη θέση του και να πιάσει το κουπί. Σήμερα σημαίνει την επαναφορά στην τάξη. Φοβερό. Πλοίο φυλακή. Έχει να κάνει με σκλάβους, μπράβο. Έχασε τα αυγά και τα καλάθια. Δεν ήταν έχασε τα αυγά και τα πασχάλια. Και εγώ έτσι ξέρω, ρε φίλε. Άλλο είναι αυτό. Έχασε τα αυγά και τα καλάθια. Και λέει, το λέμε σήμερα για κάποιον που τρομάζει μπροστά σε κάτι απρόοπτο. Η φράση αυτή, σύμφωνα με τον Ντάκη Ντατσούλη, έμεινε καλά. Σε πάω πάρα πολύ πίσω. Έχουμε αυτά τα ονόματα. Είναι από το 1688. Επιτέλους. Όταν την Αθήνα την είχε καταλάβει ο Μοροζίνης με τα στρατεύματά του. Ποιος είναι ο Μοροζίνης? Την εποχή εκείνη έχει πέσει πανόλη και τα κρούσματα είναι χιλιάδες. Οι στρατιώτες του Μοροζίνη άρχισαν να αποδεκατίζονται στην κυριολεξία. Τα χωράφια, νεκροταφεία. Πολλοί λοιπόν Αθηναίοι, για να σωθούν, πήραν τις οικογένειές τους και τράβηξαν σε διάφορα νησιά. Ανάμεσά τους ήταν ο Ιωάννης Τερζίνης, Ιντερτσίνης, όπως λέει ο Ψηλάντης, ο οποίος έκανε εμπόριο αυγών. Για να μην αφήσει όμως το εμπόρευμα να χαλάσει, αποφάσισε να το πάρει μαζί του με την ελπίδα να το πουλήσει στα νησιά. Στο δρόμο όμως επιτέθηκαν Αλγερινοί κουρσάροι και τους έπιασαν. Όσοι από τους ταξιδιώτες ήταν νέοι και γέροι, κρατήθηκαν εχμάλωτοι και μεταφέρθηκαν στο Αλγέρι.
Τον Ντερτσίνη, που ήταν γέρος και άρρωστος, τον άφησαν ελεύθερο. Έτσι αναγκάστηκε να γυρίσει ξανά πίσω στην Αθήνα και φυσικά πολλοί ενδιαφέρθηκαν τότε να μάθουν για την τύχη των συγγενών τους και τον επισκέπτονταν σπίτι του για να τους πει τα καθέκαστα. Σε μία Αθηναία λοιπόν που είχε χάσει τον άντρα της και έκλαιγε σπαρακτικά, ο Ντερτσίνης της είπε «Η αφεντιά σου κλαίει για τον άντρα σου. Αμ τι να πω εγώ ο κακομοίρης που χάσα τα αυγά και τα καλάθια». Συγγνώμη δηλαδή. Άκου τι της είπε τώρα. Δηλαδή, οι άλλοι πέθανε ο άντρας της. Άκου τι της είπε. Έχουν πάρει σκλάβους όλο το χωριό. Και τον ένοιαζαν 20 αυγά, τα οποία ήταν και πολυκαιρισμένα. Άκου, συχαμένος. Βρε, ας το διάλα, ρε, Ντερτσίνη. Άρα πήγαμε να μάθουμε για το επώνυμό σου. Τι βλάκα, Ντερτσίνη. Βλάχε. Πω, με νευρίασε. Έβγαλε την Μπέμπελη. Έσκασα, ναι. Ναι. Μπέμπελη είναι η Λαρά. Ας το καλό. Ναι. Εγώ νόμιζα ότι είναι κάποια πόλη. Όχι, είναι η Λαρά. Ο συσχετισμός της ζέστης με την Λαρά προκύπτει. Τι, ξανά. Ο συσχετισμός της ζέστης με την Λαρά. Πώς έκανα σαρδάμ στο η Λαρά, ρε φίλε. Λοιπόν, ο συσχετισμός της ζέστης με την Λαρά προκύπτει από την πρακτική ιατρική. Σύμφωνα με την οποία κάποιος που νοσεί από Λαρά θα πρέπει να ντύνεται βαριά έτσι ώστε να ζεσταθεί και να υδρώσει και να βγάλει έτσι από πάνω του την αρρώστια. Δηλαδή την Μπέμπελη. Έλα, ρε, ωραίο αυτό. Συγγνώμη, για να φύγει η Λαρά δηλαδή έπρεπε να σκάσεις. Εγώ νόμιζα ότι ήταν άποδο. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Δεν θυμάμαι καν πώς την πέρασα. Αν την πέρασα. Ωραία. Λοιπόν, κάτι το οποίο το αφιερώνω σε πολλούς φίλους και φίλες, έμεινε στο ράφι. Για πες. Στο Βυζάντιουμ υπήρχε μια... με το χάρι το Ρώμα. Υπήρχε μια συνήθεια που σώζεται ακόμα και σήμερα σε πολλά μέρη της Ελλάδας. Η παράδοση υπαγόρευε τα παλιά οικογενειακά κοιμήλια να τοποθετούνται σε ράφια για στολισμό. Από αυτή τη συνήθεια προήλθε και η φράση «αυτή έμεινε στο ράφι». Δηλαδή, είχε γεράσει τόσο πολύ, ώστε μπορεί να τοποθετηθεί στο ράφι μαζί με τα παλιά οικογενειακά αντικείμενα. Καλά, ναι. Κάπως έτσι το φανταζόμουν, νομίζω. Αλλά μπουρνέζικα. Τέλειο. Μπουρνέζικα, λοιπόν, είναι η γλώσσα που θα μιλούσαν σε κάποιο τόπο ή και θα μιλάνε ακόμα. Γιατί ο τόπος αυτός πράγματι υπάρχει. Είναι σε μια περιοχή του Σουδάν. Όπου ζει Φιλίπ Μπουρνού, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε. Ναι. Μπουρνού, ναι. Είναι ανάμεσα στη φωνή, ανάμεσα στη Φιλίπ Μπουρνού. Αλλά τα έχεις κάνει. Και στη Φιλίπ. Εντάξει, άστο, δε. Χάθηκε. Ωραία, λοιπόν. Είναι η Φιλίπ Μπουρνού. Η γλώσσα αυτή ήρθε στην Ελλάδα κατά την Επανάσταση του 1821 με τη φυλή των Μπουρνού, η οποία αποτελούσε τμήμα του εξτραφτικού σώματος του Αιγύπτιου στρατηγού Ιμπραήμ. Καθώς η αραβική γλώσσα είναι αρκετά δύσκολη και μάλιστα στις διαλέκτους της, σε εμάς τους Έλληνες, πολύ δίκαια, όσα θα ακούγαμε από αυτούς, το έχω πει σκατά. Ναι, με λίγα λόγια. Άστο. Λοιπόν, τα λαμπουρνέζικα βγαίνει από μια φυλή που είναι στο Σουδάν, που είναι η φυλή Μπουρνού, που κάποια στιγμή στην Επανάσταση του 1821 ήταν μέλος του εκστρατευτικού σώματος του Αιγύπτιου στρατηγού Ιμπραήμ. Αυτό κρατάμε. Εξού και λαμπουρνέζικα. Δεν κατάλαβα τον Χριστό μου, δεν πειράζει. Έλα, την δεύτερη φορά κατάλαβες. Δεν πειράζει. Παναγία μου. Λοιπόν, καλά, πάμε σε πολύ κλασικές φρασούλες. Θα το κάνεις και θα πεις και ένα τραγούδι. Προφανώς είναι όταν ο άλλος σε κάποιο γλέντι τα έχει τσούξει και επιμένει να πιει ο σύντροφός του, ο οποίος δεν θέλει. Αυτός επιμένει. Μα δεν μπορεί, θα το πιείς. Ο άλλος δεν θέλει. Ξαναεπιμένει ο άλλος. Έλα, θα πιείς. Ο άλλος δεν θέλει. Τι κάνεις κετσάκι, Στο τέλος πάντα με φιλική διάθεση του ξαναλέει. Έλα, θα το πιείς και θα πεις και ένα τραγούδι. Σε μερικά μάλιστα μέρη λένε θα το πιείς και θα χορέψεις. Ιστορία δεν έχει. Μόλις σου την είπα. Αυτή είναι η ιστορία της φράσης. Ναι. Τώρα, μήπως υπάρχει και η ιστορία της φράσης «τον χόρεψε στο ταψί». Σίγουρα, αλλά δεν θα τη βρούμε τώρα. Θα σε χορέψω στο ταψί. Είναι μια ενδιαφέρουσα έκφραση, έλα εντάξει, που έχει μακάβρια προέλευση. Εδώ είμαστε. Η κυριολεκτική έννοια της φράσης υποδηλώνει ένα βασανιστήριο που εφαρμοζόταν σε ζώα, κυρίως σε πουλερικά. Δεν θέλω να το πω. Δεν θέλω, λοιπόν. Πήρε το κρίμα στο λαιμό του. Για πάμε. Σύμφωνα με τον Τάκη Ντατσούλη πάλι. Τι είναι ο Τάκης Ντατσούλης, είναι κάποιος παροιμιολόγος.
Ιστορικός ήταν, ρε. Είναι άλλο ένα από αυτά τα υπέροχα ονόματα που έχουμε σήμερα. Που Ναι, τα αλλά ο οποία Τάκης πρέπει Ντατσούλης. να τα ακούσω όλα και να γράψω Πολ ποιο όνομα σας άρεσε. Ο Τάκης Ντατσούλης είναι σε όλες τις παροιμίες. Κάπως. Είναι στο συγκεκριμένο άρθρο. Κάπως μας τις εκφράζει. Λοιπόν, προέρχεται, λέει, από το Βυζάντιουμ ότι όταν κάποιος είναι πλούσιος, καταδικαζόταν να μείνει στη φυλακή. Είχε δικαίωμα να βάλει κάποιον άλλον στη θέση του, τον οποίο βέβαια τον πλήρωνε πλουσιοπάροχα. Το δικαίωμα αυτό είχαν μόνο όσοι καταδικάζονταν λιγότερο από 1 χρόνο. Οι άνθρωποι αυτοί που δέχονταν να μπουν στη φυλακή ονομάζονταν κριματάριδες, επειδή έπαιρναν τα αμαρτήματα των άλλων επάνω τους. Από τότε έμεινε η φράση «το κρίμα στο λαιμό του». Υπέροχο. Βλάκας είσαι να πας εσύ στη θέση του άλλου. Άμα έχεις λεφτά. Βέβαια σε πλήρωνε πλουσιοπάροχα. Σε πλήρωνε καλά, ρε φίλε, καλά. Αλλά εντάξει, οκ. Να διαβάσω. Είναι φοβερή η ιστορία του Γιάννη Σπίνη, Γιάννης Κερνάη. Ναι. Λοιπόν, γρήγορα, μέχρι τώρα που έχω διαβάσει λίγα, ένα από τα παλιγάρια του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη ήταν ο Γιάννης ο Θημιουλάς. Οκ. Ο οποίος, λέει, τότε ήταν ένας δίμετρος, ωραία, τούμπανος, πρώτος στη μάχη, έτρωγε σαν ζώο και πάλι πεινούσε. Λέει, έτρωγε ένα αργί και πάλι ήταν πεινασμένος. Ένα αρνί. Ένα αργί άκουσα και λέω τι λέει, ρε. Αργί, είπα. Λοιπόν, έπινε όμως και πολύ. Παρ' όλα αυτά ήταν, σου λέω, φοβερός. Φαντάζομαι πολλοί καπεταναίοι, λέει, το ζητούσαν δανεικό. Οκ. Ωραία. Κάποτε ωστόσο, λέει, αυτός ο Γιάννης ο Θημιουλάς, μαζί με άλλους 5 συντρόφους του, πολιορκήθηκαν στη σπηλιά ενός βουνού. Τότε η πολιορκία κράτησε περίπου 3 μέρες. Στο διάστημα αυτό τους είχαν τελειώσει και τα λιγοστά τρόφιμα που είχαν μαζί τους. Στο τέλος, βλέποντας ότι θα πέθανε από την πείνα, αποφάσισε να κάνει μια ηρωική εξόρμηση που ισοδυναμούσε με αυτοκτονία. Άρπαξε το χατζάρι του λοιπόν, βγήκε από τη σπηλιά και με απίστευτη ταχύτητα άρχισε να τρέχει ανάμεσα στους πολιορκητές, χτυπώντας δεξιά και αριστερά. Ο εχθρός σάστησε, προκλήθηκε πανικός και τελικά τρόμαξε και το έβαλε στα πόδια. Έτσι γλίτωσαν όλοι τους. Ο Θημιουλάς κατέβηκε τότε σε ένα ελληνικό χωριό, έσφαξε 3 αρνιά και τα σούβλησε. Ύστερα παρήγγειλε και του έφεραν ένα 20άρικο, βαρελάκι κρασί δηλαδή. Και έπεσε με τραμούτα στο φαγοπότη. Φυσικά όποιος χριστιανός περνούσε από εκεί, τον φώναζε για να τον κεράσει. Πάνω στην ώρα έφτασε και ο Κολοκοτρώνης και ρώτησε να μάθει τι συμβαίνει. Γιάννης Κερνάη και Γιάννης Σπίνη, του απάντησε ένας στο χωριό. Αυτή είναι η ιστορία. Φοβερή. Τι παρά. Ωραίος. Σου λέει να πεθάνω από την πείνα, πάμε του. Και βγήκε μόνος του. Δηλαδή, αν υπάρχει αυτό, βγήκε μόνος του, ρε. Πολιορκούν τη σπηλιά 3 μέρες και λέει fuck it. Και παίρνει το χατζάρι του και βγαίνει μόνος του και τους έδιωξε. Φαντάσου τι ζώο. Ωραίος, μάγκας. Μαγκιόρος, ωραίος. Τελειώσαμε. Σίγουρα έχουμε κι άλλες, αλλά κάπου δεν θα τελειώσει και το part 2. Δηλαδή, τι θα κάνουμε, πόσες φορές θα δεν πάμε για part 3, ναι, προφανώς. Όχι, παιδιά. Καταφωνεί και ο Γάιδαρος. Για πάμε. Λοιπόν, θες να το διαβάσεις εσύ αυτό. Αμέ. Καταφωνεί και ο Γάιδαρος. Οι Φαραώ είχαν γαϊδάρους εξημερωμένους που τους χρησιμοποιούσαν με τον ίδιο τρόπο που τους χρησιμοποιούμε και εμείς σήμερα. Αυτό το ζώο, μια ζωή. Οι αρχαίοι τους θεωρούσαν σαν σύμβολο πολλών αρετών και σαν ιερά ζώα. Θεωρούσαν μάλιστα πως όταν ένας γάιδαρος γκάριζε προτού αρχίσει μια μάχη, οι θεοί τους προειδοποιούσαν για νίκη. Εγώ το αντίθετο θα περίμενα. Ήταν δηλαδή καλός ιονός. Κάποτε ο Φωκίωνας ετοιμαζόταν να επιτεθεί στους Μακεδόνες του Φιλίππου. Όχι άλλους, του Φιλίππου. Αλλά δεν ήταν τόσο βέβαιος για το αποτέλεσμα, επειδή οι στρατιώτες ήταν λίγοι. Τότε αποφάσισε να αναβάλει για λίγες μέρες την επίθεση, ώσπου να στείλουν τις επικουρίες που τους είχαν υποσχεθεί οι Αθηναίοι. Πάνω όμως που ήταν έτοιμος να διατάξει υποχώρηση, άκουσε ξαφνικά το γκάρισμα του ενός γαϊδάρου. Καταφωνεί και ο Γάιδαρος, αναφώνησε ενθουσιασμένος ο Φωκίωνας. Έτσι διέταξε να αρχίσει η επίθεση, με την οποία νίκησε τους Μακεδόνες. Από τότε ο λόγος έμεινε και τον λέμε συχνά, όταν βλέπουμε ξαφνικά κάποιον γνωστό ή φίλο μας που δεν τον περιμέναμε. Έλα ρε. Άλλο νόημα βέβαια έχει, άλλο δώσαμε εμείς. Εντάξει, δεν πειράζει. Άλλος την έβγαλε. Την έβγαλε. Ενώ έβγαλε τον πόλεμο, τον γλίτωσε ο Γάιδαρος. Ωραίο. Οκ. Έχει καμιά άλλη που να αξίζει. Κοίταξε να δεις τώρα. Είναι και κάποιες που δεν τις ξέρουμε. Δεν χαρίζω κάστανα. Θα είναι πάλι σαν τα αυγά του αλουνού που με τρέλανε. Να μένει το βύσσινο. Δεν ξέρεις το να μένει το βύσσινο? Όχι. Για διάβασε τι είναι. Η λαϊκή αυτή φράση που γεννήθηκε 1900 δηλώνει άρνηση.
προέρχεται από ένα περιστατικό που συνέβη σε ένα καφενείο μεταξύ ενός βουλευτή και ενός ψηφοφόρου. Ο ψηφοφόρος παρήγγειλε στο σερβιτόρο του καφενείου που συναντήθηκαν ένα γλυκό βύσσινο για να κεράσει τον βουλευτή και έτσι να πετύχει το τι άλλο ρουσφετάκι του. Γράφει ακριβώς αυτό που σου λέω, δεν το έκανα εγώ. Ο βουλευτής όμως, σκληρό καρύδι, δεν φαινόταν διατεθειμένος να τον βοηθήσει. Αγανακτισμένος τότε ο ψηφοφόρος, που έβλεπε πως δεν θα γινόταν τίποτα, φώναξε δυνατά στο σερβιτόρο: «Να μένει το βύσσινο!» Κάπου εδώ λέω να τελειώσουμε. Το λες? Εκτός αν έχεις νομίζω κάποιο άλλο. τελειώσαμε. Δεν μπορεί. Ναι, κι όμως. Εντάξει, έχει ένα-δύο τεράστια τύπου από την πόλη, έρχομαι και στην κορφή Κανέλα. Αυτά πρέπει να κάνουμε περιλήψεις. Σπουδαία τα λάχανα, που είναι επίσης τεράστιο. Εντάξει, τώρα δεν θα κάνουμε και ιστορία. Δεν ξέρω αν έχει προσεχώς ποζιτίβο η υπόθεση παροιμία. Έχει προσεχώς ποζιτίβο. Να σου πω κάτι. Να μου πεις. Το προσεχώς ποζιτίβο νιώθω ότι πρέπει να είναι. Μη σταματάμε να χρησιμοποιούμε ρητά, παροιμίες. Ας φτιάξουμε και καινούριες. Καταρχάς είναι τόσες πολλές που δεν τις ξέραμε. Τις χρησιμοποιούμε θέλοντας κι εμείς. Ναι, αλλά ξέρεις κάτι, είμαστε για τα πανηγύρια. Πολύ στην είδα αυτή γι' αυτό. Είμαστε για τα πανηγύρια, η οποία είναι επίσης τεράστια. Από μικρό και από τρελό μαθαίνεις την αλήθεια. Έβγαλε την Μπέμπελη. Μπάτε σκύλια λέστε και αλεστικά μη δίνετε. 2 σελίδες είναι αυτό, δεν το διαβάζω καν. Λοιπόν, εγώ στο προσεχώς ποζιτίβο μου, αν με ρωτάς, θα πω την αγαπημένη μου παροιμία του πατέρα μου, την οποία δεν τη βρήκα πουθενά γιατί είναι λίγο shocking. Ωραία. Οπα. Γενικά υπάρχουν κάποιες παροιμίες shocking, όπως ξέρω εγώ, της κοντής ψωλής της τενιτρίχες. Υπάρχουν παροιμίες που τις λένε. Ωραίο αυτό. Η αγαπημένη παροιμία του πατέρα μου, η οποία έχει ακολουθήσει να γίνεται και δική μου αγαπημένη παροιμία, είναι το βιαστικά γαμίσια, αλήθωρα παιδιά. Το οποίο το λατρεύω. Και με αυτό θα κλείσω. Καταπληκτικό. Εγώ. Με αυτό θα κλείσω. Καταπληκτικό. Εγώ. Και εμένα μου αρέσουν οι παροιμίες και τις χρησιμοποιώ. Δηλαδή, κάποιες τις χρησιμοποιώ πολύ. Και όπως καταλάβατε, μπορούμε να κάνουμε part 8, δεν έχει κάποιο νόημα. Σας είπαμε κάποιες ιστορίες. Ελπίζω να περάσετε καλά. Κάποια ήταν ωραία, κάποια είχαν ιστορίες, κάποια τελικά μπλέξαμε λίγο παροιμίες, γνωμικά, ιστορίες, φράσεις, το Γιάννη, τη Μαρία, το Χρήστο, τον κακό άγγελο. Βρεθήκαμε γενικά όπως κάνουμε σε κάθε επεισόδιο προσεχώς ποζιτίβο. Και αυτό χάρη σε εσάς, γιατί μας λέτε μια ιδεούλα, εμείς την τραβάμε τα μαλλιά και να που καταλήξαμε να κάνουμε 2 επεισόδια. Φοβερό. Οπότε κάπου εδώ τελειώνει και το part 2. Είπαμε και το προσεχώς ποζιτίβο. Ακούστε το part 1, ακούστε και το part 2, είναι ωραία. Γενικά, ακούτε και τα προηγούμενα επεισόδια. Τα είναι ωραία, μωρέ. Είναι ωραία. Ήταν η Ρεβέκα Γεωργιάδη. Ήτανε ο Χρήστος Καραγιάννης. Να ακούτε προσεχώς ποζιτίβο. Και να μην βάζετε πατάτες στο σουβλάκι. Τι λες, ρε. Να μην βάζετε. Είναι πιο ωραίο το φυσικό. Είναι πιο... Δεν το δέχομαι. Βρες άλλο. Είναι το φυσικό, είναι πιο ωραίο, σου λέω. Το σουβλάκι είναι. Ρε, βρες άλλο. Το σουβλάκι το τίμιο είναι χωρίς πατάτες.